Με μεγάλη χαρά σας καλωσορίζουμε στην πρώτη περιβαλλοντική ημερίδα Λιανοκλαδίου με αναφορά το ποτάμι του τόπου μας. Ελπίζουμε και προσδοκούμε η εκδήλωση αυτή να αποτελέσει την αφετηρία για έναν θεσμό επιμορφωτικής και πολιτιστικής γιορτής στο χωριό μας, δίπλα στο δώρο της φύσης που τόσο απλόχερα χαρίστηκε στον τόπο μας, τον Σπερχιό ποταμό. Ως κάτοικοι της περιοχής είμαστε τυχεροί που μπορούμε να εκμεταλλευτούμε το Σπερχιό ποταμό για όλα όσα μπορεί να μας προσφέρει. Πριν 18.000 χρόνια λοιπόν, όταν τέλειωσε η παγετώδης περίοδος και μάλιστα ήταν καλυμμένη όλη η Βόρεια Ευρώπη με παγετώνες ύψους 3 χιλιόμετρων, η θάλασσα ήταν 125 μέτρα πιο κάτω. Βλέπουμε λοιπόν ότι δεν υπήρχε ούτε μαλλιακός κόλπος, ούτε παγασιτικός, ούτε ευωικός, υπήρχε μόνο μία λίμνη. Δηλαδή, ο κάτοικος περιοχής μπορούσε να πάει στη Σκόπελο με τα πόδια. Για παράδειγμα, το Λιανοκλάδι ήταν κάποτε παραθαλάσσιο, όπως επίσης και η Αγία Παρασκευή, που ήταν ένα σημαντικό λιμάνι, που λόγω των προσχώσεων έχασε την έγκλη του και σιγά σιγά άρχισε και η παρακμή του. Βρισκόμενοι εδώ ακριβώς στο Λιανοκλάδι, στο κέντρο της κοιλάδας του Σπερχιού και στη μέση της ροής περίπου του ποταμού, θα αναφερθώ εγώ σε δύο χαρακτηριστικά στοιχεία του ποταμού που τον κάνουν ιδιαίτερο και ξεχωριστό. Είναι πολλά αυτά τα στοιχεία βέβαια που χαρακτηρίζουν το Σπερχιό ποταμό. Εγώ θα σταθώ σε δύο από αυτά. Το ένα έχει να κάνει με τα πλατανοδάση και το δεύτερο έχει να κάνει με την ιχθυοπανίδα του και τα ψάρια του Σπερχιού. Ο Σπερχιός, το θεϊκό ποτάμι. Προχθές μιλούσα με ένα φίλο μου, λέει θα μιλήσει για το Σπερχιό, το θεϊκό ποτάμι, μια ανεκτήμητη πηγή πλούτου και ένα σπάνιο οικοσύστημα για την περιοχή. Έδαφος, νερό, πηγές, δροσερή άβρα, παραποτάμιο δάσος, το δέλτα και οι εκβολές, πλούσια κτηνοπανίδα, υδρόβια διάφορα, ερπετά ψάρια, μακραίωνη ιστορία, είπε πριν η Μαρίνα, ένα οικοσύστημα που οφείλουμε να το προστατεύσουμε σαν κόρη οφθαλμού. Όλοι εμείς, οι από αιώνων απέφαντοι αγωνιστές, και επειδή είναι ακατόρθωτο να γεννήσουμε μικρούς Χριστούς, ας φτιάξουμε τους δικούς μας φιλοσόφους, τους νέους όμηρους Πλάτωνες Αριστοτέλες. Δεν έκλεισε ο κύκλος των χαμένων φιλοσόφων. Δεν αβαγεί η προσπάθεια όσο υπάρχουν μάτια. Μιλάμε για αυτή την προσπάθεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω πρώτον τον Πολιτιστικό Σύλλογο αλλά και το Σύλλογο Γυναικών για την πρωτοβουλία που πήρανε να διοργανώσουν σε αυτό το χώρο, το οποίο νομίζω ότι δεν υπάρχει άλλο στην περιοχή μας. Παλεύει το ποτάμι στην θάλασσα να βγει, ο ποιητής γυρεύει
τη μούσα του να βρει, το κύμα ψάχνει να βρει την άκρη του γυαλού, κι εγώ γυρεύω εσένα ναι, εσένα ναι, που με έστησες ξανά στο ραντεβού. Is there a chance that you feel me? I don't think